Πάμε να πραγματοποιήσουμε ακόμα μια ζωντανή σύνδεση. Αυτή τη φορά θα βρεθούμε στην περιοχή των Γουβών. Εκεί βρίσκεται η συνάδελφος, η Εύη Σπανού. Δίπλα της έχει τον Δήμαρχο Χερσονήσου, τον κύριο Γιάννη Σέγκο. Καλησπέρα, Εύη. Καλησπέρα, Δημάρχε. Καλησπέρα, να είστε καλά. Καλησπέρα σας. Εύη, βρέθηκε στο σημείο, βρέθηκε και χθες, κάλυψε το ρεπορτάζ. Δύσκολη μέρα και σημερινή. Είναι πολύ δύσκολη, είναι αποκαρδιωτική η εικόνα που αντιμετώπισαν, που αντίκρισαν οι κάτοικοι της περιοχής ξυπνώντας το πρωί με το πρώτο φως του ήλιου, που μπόρεσαν να δουν καλύτερα πώς έχουν καταστραφεί οι περιουσίες τους, οι καλλιέργειές τους, όλη τους η ζωή. Η αλήθεια είναι, Νίκο, ότι μιλάμε για νερά, απίστευτος όγκος νερού, ο οποίος έχει μπει στις περιουσίες των ανθρώπων, στα υπόγειά τους, στα σπίτια τους. Γίνονται προσπάθειες ακόμα και αυτή τη στιγμή για να βγουν τα νερά μέσα από το ξενοδοχείο σε αυτή την περίπτωση, έτσι ώστε να μπορέσουν να αποτιμήσουν την καταστροφή. Φερτά υλικά βρίσκονται στην παραλία, αντικείμενα τα οποία υπήρχαν μέσα στα σπίτια. Όπως είπες και εσύ, έδινε ένα βομβαρδισμένο τοπίο και πάρα πολλά τα προβλήματα. Και θέλουμε λίγο να ρωτήσουμε τον Δήμαρχο Χερσονήσου αν ήμασταν τυχεροί που δεν θρυνήσαμε κάποια ανθρώπινη ζωή. Παραπάνω από τυχεροί, αλλά εκτιμούμε ότι είχαμε και τη βοήθεια του Θεού χτες, κύριε Παναγιωτόπουλε, ναι, το λιγότερο. Πραγματικά χτες θα μπορούσαμε να είχαμε θρυνήσει θύματα. Ήτανε τέτοια η σφοδρότητα των φαινομένων καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, που όχι μόνο αποτύχει, αλλά εκτιμώ ότι και με τη βοήθεια του Θεού δεν θρυνήσαμε θύματα. Δήμαρχε, θέλω εδώ να σας ρωτήσω, είναι πολύ σημαντικό, εάν θα επαναληφθεί μετά από ένα 20ήμερο αυτή η κακοκαιρία, θα είμαστε το ίδιο τυχεροί? Καλή ερώτησή σας. Συμφωνώ μαζί σας απόλυτα, γι' αυτό και πρέπει να θωρακιστούμε. Σήμερα λοιπόν, εκείνο το οποίο ζήσαμε βασικά χτες το βράδυ ήταν μια νύχτα και μια ημέρα πολύ ηπιότερη από τη χτεσινή. Σήμερα μπορέσαμε να δούμε το πρώτο μέγεθος των ζημιών, που είναι πραγματικά τεράστιο, και σε δύο άξονες, και σε ιδιωτική περιουσία, είτε σπίτια, είτε καταστήματα, είτε εμπορικές επιχειρήσεις, είτε οχήματα. Αλλά και το δεύτερο πολύ μεγάλο θέμα έχει να κάνει με τις δημόσιες και δημοτικές υποδομές, καθώς έχουμε δεκάδες χιλιόμετρα κατεστραμμένων δικτύων, αστικών δικτύων, εκατοντάδες χιλιόμετρα κατεστραμμένων αγροτικών δικτύων, αγροτικής οδοποιίας, ενώ και εκατοντάδες άλλες υποδομές που έχουν να κάνουν με ίδρυυση, άδρευση, αποχέτευση και δημοτικό φωτισμό είναι κατεστραμμένες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι βιώνουμε μια πολύ δύσκολη κατάσταση στο Δήμο Χερσονήσου. Αυτό βέβαια ήταν ηλίου φαϊνότερο από τη χτεσινή θεομηνία, και γι' αυτό σήμερα η κυβέρνηση, ανταποκρινόμενη άμεση στο κάλεσμα ανάγκης που απίφθινε χτες ο Δήμος Χερσονήσου σε όλα τα μέσα, αλλά και μέσω του Περιφερειάρχη, του κύριου Αρναουτάκη, που ήταν χτες στην περιοχή μαζί με τον Αντιπεριφέρειο, τον κύριο Συρηγονάκη, και είδαν η διεισόμαση το μέγεθος του προβλήματος, ανταποκρίθηκε άμεσα. Σήμερα κατέβηκε λοιπόν κυβερνητικό κλιμάκι από την Αθήνα με τον κύριο Υφυπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Λιβάνιο το Θοδωρή, τον Υφυπουργό Υποδομών, τον κύριο Γιάννη Κεφαλογιάννη, όπως και το συντοπίτη μας και φίλο Υφυπουργό Αθλητισμού, κύριο Λευτέρη Αυγενάκη, παρόντος και του Προέδρου του ΕΛΓΑ, του κύριου Λικουρέντζου. Είδαν τις ζημιές, συζητήσαμε για τις ζημιές, κατάλαβαν τι είχε συμβεί, διατρέξαμε το μεγαλύτερο μήκος του παραλιακού μετώπου του Δήμου, όπου εντοπίζονται τα σοβαρά προβλήματα. Και εκείνο που έχω να αναφέρω είναι ότι, κατανοώντας τη δύσκολη κατάσταση, κάναμε αίτημα, το οποίο περιμένουμε εντός της αύριο να γίνει αποδεκτό, κήρυξης εκ νέου του Δήμου Χερσονήσου σε έκτακτη ανάγκη, υπό το μοντέλο της Καρδίτσας. Είναι τόσες οι ζημιές στο Δήμο Χερσονήσου πλέον, που μόνο το μοντέλο της Καρδίτσας μπορεί να επουλώσει. Θα σας κάνω την ερώτηση, κάτι το οποίο ρώτησα και την κυρία Λιονή πριν από λίγο, κατά πόσο φοβάστε την γραφειοκρατία αυτές οι διαδικασίες, παρά το γεγονός ότι θα κηρυχτείτε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης εκ νέου, κρατούν αρκετά. Βεβαίως, έχετε απόλυτο δίκιο. Η γραφειοκρατία και οι διαφοροποιήσεις που έχει προξενήσει ο 4412, ο νόμος περί κατασκευής δημοσίων έργων, τα τελευταία χρόνια είναι ένας εφιάλτης ουσιαστικά. Ευελπιστούμε ότι και με τη βοήθεια και της περιφέρειας και της πολιτείας θα κατορθώσουμε να επουλώσουμε τις πλουγιές μας. Βέβαια, προς Θεού, δεν εθελοτυφλούμε. Αυτό θα αργήσει να γίνει, δεν θα γίνει άμεσα. Και φανταστείτε και το άλλο, ότι ο Δήμος Χερσονήσου είναι ένας τουριστικός προορισμός που ευελπιστούμε σε ένα πεντάμινο εξάμηνο να ξαναδεχτούμε τουρίστες. Εκείνο λοιπόν που ζητάμε και, αν θέλετε, απαιτούμε, είναι πρώτον η κατανόηση της πολιτείας στην κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε, και δεύτερον η άμεση βοήθειά της
με τη διενέργεια ακόμα και μελετών, προκειμένου να γίνουν άμεσα ενέργειες που δεν έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. Θα ήθελα από το βήμα που μου δίνετε να αναφέρω και δύο σημαντικά θέματα τα οποία πρέπει να εξεταστούν άμεσα από την πολιτεία και τα οποία δημιούργησαν εκτιμώ θέμα με πλημμυρικά φαινόμενα τις τελευταίες μέρες στο Δήμο Χερσονήσου. Πρώτον, είναι η λειτουργία του βόρειου οδικού άξονα Κρήτης, του ΒΟΑΚ. Το κομμάτι Γούρνες Χερσόνης Ομάλια που παραδόθηκε τα τελευταία χρόνια, εμφανώς πλέον, τη στιγμή που έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα κάθε χρόνο τα τελευταία 2-3 χρόνια, πρέπει η πολιτεία, το Υπουργείο Υποδομών, ο ΟΑΚ, ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης, και η περιφέρεια, συνεπικουρούμενοι και της περιφέρειας, να βρουν λύσεις στην απορροή των υδάτων, καθώς εκείνο που αντιμετωπίζουμε τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι, ενώ παλαιότερα τα νερά του ΒΟΑΚ έφευγαν από το ΒΟΑΚ σε όλο το μήκος του κατάντι, βόρεια του ΒΟΑΚ, τώρα οδεύονται σε συγκεκριμένες εξόδους, με αποτέλεσμα αριάκια τα οποία παλαιότερα δεν πλημμύριζαν, όπως είναι της Αναλήψεως, των Μαλίων και των Γουβών Γουρνών, αυτή τη στιγμή να πλημμυρίζουν. Άρα, φτιάξαμε ένα βορειοδικό άξονα, απορρέουν τα νερά από εκεί, αλλά δεν έχουν δει πού θα πάμε. Και δεύτερον, θα ήθελα η πολιτεία να ολοκληρώσει, να φτιάξει εκ νέου μία νέα μελέτη ορθής λειτουργίας του φράγματος από Σελέμη, καθώς στην περιοχή της Λαγκάδας, αλλά και στην περιοχή του Δέλτα του Αποσελέμη, είχαμε πλημμυρικά φαινόμενα που μία πρώτη εκτίμηση είναι ότι έχει να κάνει και η λειτουργία του φράγματος Αποσελέμη. Το Δέλτα του Αποσελέμη ήταν ακαθάριστο και πρέπει να καθαριστεί, ενώ εκτιμούμε ότι ο χρόνος αντίδρασης για το άνοιγμα των θυροφραγμάτων στο οροπέδιο Λασιθίου για να φεύγουν τα νερά, αλλά και της οπής διαφυγής των νερών από τον αγωγό του φράγματος από το οροπέδιο Λασιθίου πρέπει να γίνονται πολύ πιο γρήγορα και γι' αυτό αντιμετωπίσαμε πλημμυρικά φαινόμενα στην περιοχή των Γωνιών. Μάλιστα. Εκτιμούμε ότι αυτά τα φαινόμενα πρέπει να τα διάμεσα η πολιτεία για να γίνουν οι δέουσες ενέργειες. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσω πολύ.